Φίλες και φίλοι που επιλέξατε την πρώτη στίβα, καλώς ήρθατε στο κανάλι της Μουριάς. Είμαι η Διόνη και μετά από πολύ καιρό είμαι στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω νέο βίντεο. Ένα ρίξιμο διάλεξε μια κάρτα με θέμα μηνύματα για τη σχέση, την υπόθεση ή την κατάσταση που σας απασχολεί την τρέχουσα περίοδο. Εάν είστε άτομο με κόφωση ή βαρικοεία, σας προτρέπω να αναζητήσετε στις ρυθμίσεις του βίντεο, στο εικονίδιο το γνωστό στους περισσότερους από εμάς ως γρανάζι, την επιλογή Closed Captions, CC, και να επιλέξετε να εμφανίζονται οι υπότιτλοι στα ελληνικά ή όποια άλλη γλώσσα επιθυμείτε, με την επιφύλαξη ότι η μετάφραση γίνεται αυτοματοποιημένα και συνεπώς ενδέχεται να μην αποδίδεται με ακρίβεια το νόημα των ελληνικών υπότιτλων. Ακόμη, εφόσον ενδιαφέρεστε για προσωπικό ρίξιμο, υπηρεσία η οποία επί του παρόντος προσφέρεται μόνο στα ελληνικά, μπορείτε να απευθύνετε τη ζήτησή σας με γραπτό μήνυμα στο email themulberrytreeoracle@gmail.com. Ας δούμε όμως τις κάρτες σας και τα μηνύματα που αυτές μεταφέρουν. Οι εραστές, 5 τοξυφών, ο ιεροφάντης και φοίνικας, με υπότιτλο σε ελεύθερη απόδοση και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Το πρώτο πράγμα που προξενεί εντύπωση στο reading είναι η παρουσία 2 καρτών της Μεγάλης Αρκάνα, δηλαδή των εραστών και του ιεροφάντη. Φαίνεται πως την τρέχουσα περίοδο σας απασχολεί μια σημαντική υπόθεση, στην οποία καλείστε να επιλέξετε αν θα παραμείνετε πιστοί σε μια δέσμευση, συμφωνία ή συμβόλαιο. Η ελευθερία της επιλογής σας περιορίζεται από τις συνέπειες σε τρίτους, κάτι που πρέπει να ληφθεί υπόψη από εσάς, όχι για να καθορίσει την απόφασή σας, αλλά για να κάνετε ό,τι χρειάζεται, ώστε να τις μετριάσετε κατά το δυνατό. Οι κάρτες ο ιεροφάντης και 5 τοξυφών φαίνεται να σας προειδοποιούν για πύριο νίκη, εάν δεν φροντίσετε να απευθυνθείτε στους κατάλληλους επαγγελματίες ή ειδικούς, οι οποίοι θα σας καθοδηγήσουν στα βήματα που πρέπει να κάνετε, ώστε η απόφασή σας να αποδειχθεί ωφέλιμη για σας, δίχως ωστόσο να αποβαίνει βλαπτική για κανένα από τα άλλα εμπλεκόμενα μέρη της αρχικής συμφωνίας ή του συμβολέου. Η κάρτα φοίνικας επισημαίνει ότι συχνά μια αναγκαία αλλαγή, απαραίτητη για την εξέλιξή μας, αφήνει πίσω της καμένη γη ή καίει πριν από τον οποιοδήποτε άλλο εμάς τους ίδιους. Εν τούτης, αν και δεν μπορούμε να βγούμε αλόβητοι από μια καμπή της ζωής μας, κατά την οποία καλούμαστε να κάνουμε μια μεγάλη τομή, γνωρίζουμε καλά και θεωρώ ότι αυτή είναι και η κατακλείδα του reading, πως αυτό που δεν μας σκοτώνει μας κάνει πιο ανθεκτικούς απέναντι σε κάθε πιθανή και απίθανη αντιξοότητα και ότι δεν υπάρχει πρόκληση στη ζωή στην οποία να μην μπορούμε να ανταπεξέλθουμε με κάποιον τρόπο. Αυτή τη σκέψη κρατήστε τη όχι μόνο για τον εαυτό σας, αλλά και για τους σημαντικούς άλλους για σας. Μείνετε δίπλα τους όσο το έχουν ανάγκη, δίχως ωστόσο να κάνετε εσείς για εκείνους τα δικά τους βήματα στη διαδρομή που καλούνται να ακολουθήσουν. Θυμηθείτε, η μεγαλύτερη δέσμευση του καθενός κατά την παρούσα ενσάρκωσή του στη γη είναι αυτή απέναντι στη δική του εξέλιξη και ευτυχία, με την προϋπόθεση πάντα ότι θα πορεύεται σε αυτή με σεβασμό τόσο του εαυτού όσο και των σημαντικών άλλων. Φίλες και φίλοι που επιλέξατε την πρώτη στίβα, καλό είναι να θυμάστε ότι οι τελικοί ερμηνευτές των μηνυμάτων του reading
είστε εσείς οι ίδιοι. Άρα εμπιστευτείτε τη διαίσθησή σας και λάβετε υπόψη μόνο τα μηνύματα που σας είναι εύκολο να συνδέσετε με την τρέχουσα κατάσταση ή υπόθεση που σας απασχολεί. Μην ξεχνάτε ότι κάνοντας like στο βίντεο και αφήνοντας ένα σχόλιο, ενδυναμώνετε το κανάλι και ενθαρρύνετε τη δημιουργία νέου περιεχομένου σε αυτό. Εάν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο, μην παραλείψετε να εγγραφείτε στο κανάλι, είναι δωρεάν, και να επιλέξετε από το καμπανάκι να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις για τις νέες μεταφορτώσεις. Ευχαριστώ θερμά για το χρόνο που μοιραστήκατε μαζί μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο σας εύχομαι υγεία, αγάπη και φως. Φίλες και φίλοι που επιλέξατε τη δεύτερη στίβα, καλώς ήρθατε στο κανάλι της Μουριάς. Είμαι η Διόνη και μετά από πολύ καιρό είμαι στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω νέο βίντεο, ένα ρίξιμο «Διάλεξε μια κάρτα» με θέμα μηνύματα για τη σχέση, την υπόθεση ή την κατάσταση που σας απασχολεί την τρέχουσα περίοδο. Εάν είστε άτομο με κόφωση ή βαρικοεία, σας προτρέπω να αναζητήσετε στις ρυθμίσεις του βίντεο, στο εικονίδιο το γνωστό στους περισσότερους από εμάς ως γρανάζι, την επιλογή Closed Captions, CC, και να επιλέξετε να εμφανίζονται οι υπότιτλοι στα ελληνικά ή όποια άλλη γλώσσα επιθυμείτε, με την επιφύλαξη ότι η μετάφραση γίνεται αυτοματοποιημένα και συνεπώς ενδέχεται να μην αποδίδεται με ακρίβεια το νόημα των ελληνικών υπότιτλων. Ακόμη, εφόσον ενδιαφέρεστε για προσωπικό ρίξιμο, υπηρεσία η οποία επί του παρόντος προσφέρεται μόνο στα ελληνικά, μπορείτε να απευθύνετε τη ζήτησή σας με γραπτό μήνυμα στο email themalberrytreeoracle@gmail.com. Ας δούμε όμως τις κάρτες σας και τα μηνύματα που αυτές μεταφέρουν. Το άστρο, η σελήνη, 4 των κυπέλων και προσδοκίες, με υπότιτλο «Σε ελεύθερη απόδοση, δεν χρειάζεσαι την έγκριση των άλλων». Όπως και στην πρώτη στίβα, έτσι και εδώ, εντύπωση προκαλεί η παρουσία σε μόλις 4 κάρτες, 2 καρτών της Μεγάλης Αρκάνα, του Αστεριού και της Σελήνης. Γεγονός που υποδηλώνει ότι την τρέχουσα περίοδο διανύεται μια σημαντική καμπή στη ζωή σας. Το βασικό θέμα φαίνεται να είναι η ανάγκη σας για επικύρωση έξω και πάνω από σας, η οποία ανάγκη ενδέχεται να σχετίζεται με την πάγια ή περιστασιακή έλλειψη εμπιστοσύνης στον εαυτό και την κριτική σας ικανότητα, καθώς και με μια τάση για αποφυγή ανάληψης της ευθύνης των αποφάσεών σας. Η κάρτα 4 των κυπέλων υποδηλώνει περαιτέρω μια απεσιόδοξη, ράθιμη και παραιτημένη στάση ζωής σε σχέση με μια υπόθεση, σχέση ή κατάσταση με την οποία κυριολεκτικά αναλώνεστε επιματέω, πότε υπεραναλύοντάς τη και πότε μεταθέτοντας την ευθύνη σας αναφορικά με αυτή στους άλλους, δίχως έτσι να μπορείτε να τη διαχειριστείτε κατάλληλα και να προχωρήσετε παρακάτω τη ζωή σας. Δυστυχώς, η προσκόλλησή σας στη δεδομένη οπτική της τρέχουσας κατάστασης δεν σας αφήνει περιθώρια για δημιουργική διευθέτησή της, όχι κατά ανάγκη με τον επιθυμητό από σας επί του παρόντος τρόπο. Η κάρτα «Το Αστέρι» βρίσκεται εδώ για να σας θυμίσει ότι αναγκαία και ικανή συνθήκη για την αντιμετώπιση οποιασδήποτε πρόκλησης είναι η αισιόδοξη στάση ζωής και η πίστη ότι θα τα καταφέρετε τελικά με κάποιον τρόπο. Θυμηθείτε, εάν νομίζετε ότι χρειάζεστε ένα θαύμα, θα πρέπει πρώτα να το ευχηθείτε. Του τέστην μη χάνετε το κουράγιο σας
και μην εγκαταλείπετε τον εαυτό σας στην ανημποριά και την αυτολύπηση. Το θαύμα που χρειάζεστε είναι βέβαιο ότι είναι πολύ κοντά σας, αρκεί εσείς να είστε σε θέση να το δείτε. Σε κάθε περίπτωση, οι κάρτες, η σελήνη και προσδοκίες σας μεταφέρουν ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Δεν χρειάζεστε την έγκριση των άλλων για να ζήσετε τη ζωή σας. Χρειάζεστε μόνο τη δική σας πίστη για τα βήματα που προτίθεστε να κάνετε στο δικό σας μονοπάτι. Αν αυτή τη στιγμή διστάζετε να κάνετε πράξη τα όνειρά σας από το φόβο της γνώμης των άλλων και των περιοριστικών κοινωνικών επιταγών, χρειάζεται να ενσκύψετε μέσα σας, να αντλήσετε δύναμη από το τι πραγματικά λαχταράει η καρδιά σας και να βασιστείτε αποκλειστικά στη δική σας διαίσθηση, λογική και οπτική των πραγμάτων. Η κατακλείδα του reading θα μπορούσε να είναι: μην απολογίστε για το ποιος ή ποια είστε και γιατί επιλέγετε να κάνετε ό,τι κάνετε στη ζωή σας. Στην τελική, σε όποιον αρέσετε. Για τους άλλους δεν θα μπορέσετε. Φίλες και φίλοι που επιλέξατε τη δεύτερη στίβα, καλό είναι να θυμάστε ότι οι τελικοί ερμηνευτές των μηνυμάτων του reading είστε εσείς οι ίδιοι. Άρα, εμπιστευτείτε τη διαίσθησή σας και λάβετε υπόψη μόνο τα μηνύματα που σας είναι εύκολο να συνδέσετε με την τρέχουσα κατάσταση ή υπόθεση που σας απασχολεί. Μην ξεχνάτε ότι κάνοντας like στο βίντεο και αφήνοντας ένα σχόλιο, ενδυναμώνετε το κανάλι και ενθαρρύνετε τη δημιουργία νέου περιεχομένου σε αυτό. Εάν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο, μην παραλείψετε να εγγραφείτε στο κανάλι, είναι δωρεάν, και να επιλέξετε από το καμπανάκι να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις για τις νέες μεταφορτώσεις. Ευχαριστώ θερμά για το χρόνο που μοιραστήκατε μαζί μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο σας εύχομαι υγεία, αγάπη και φως. Φίλες και φίλοι που επιλέξατε την τρίτη στίβα, καλώς ήρθατε στο κανάλι της Μουριάς. Είμαι η Διόνη και μετά από πολύ καιρό είμαι στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω νέο βίντεο, ένα ρίξιμο «Διάλεξε μια κάρτα» με θέμα μηνύματα για τη σχέση, την υπόθεση ή την κατάσταση που σας απασχολεί την τρέχουσα περίοδο. Εάν είστε άτομο με κόφωση ή βαρικοεία, σας προτρέπω να αναζητήσετε στις ρυθμίσεις του βίντεο, στο εικονίδιο το γνωστό στους περισσότερους από εμάς ως γρανάζι, την επιλογή Closed Captions, CC, και να επιλέξετε να εμφανίζονται οι υπότιτλοι στα ελληνικά ή όποια άλλη γλώσσα επιθυμείτε, με την επιφύλαξη ότι η μετάφραση γίνεται αυτοματοποιημένα και συνεπώς ενδέχεται να μην αποδίδεται με ακρίβεια το νόημα των ελληνικών υπότιτλων. Ακόμη, εφόσον ενδιαφέρεστε για προσωπικό ρίξιμο, υπηρεσία η οποία επί του παρόντος προσφέρεται μόνο στα ελληνικά, μπορείτε να απευθύνετε τη ζήτησή σας με γραπτό μήνυμα στο email themalberrytreeoracle@gmail.com. Ας δούμε όμως τις κάρτες σας και τα μηνύματα που αυτές μεταφέρουν. 5 κούπα, βασιλιάς των κυπέλων, υπότης των κυπέλων και φτερό, με υπότιτλο «Σε ελεύθερη απόδοση, σκέψου καλά πριν κρίνεις». Η κάρτα 5 κούπα ή 5 των κυπέλων ήθιστε να υποδηλώνει πιθανή προδοσία, απώλεια ή μεγάλη απογοήτευση. Σε συνδυασμό με τις κάρτες βασιλιάς των κυπέλων και υπότης των κυπέλων, ενδέχεται να σημαίνει ότι την τρέχουσα περίοδο ένα πολύ προσφυλές σας πρόσωπο, πιθανά νεότερό σας έχει απογοητεύσει ικτρά. Αξίζει να σημειωθεί η διαφορά δυναμικού ανάμεσα στον βασιλιά και τον υπότη της φυλής των κυπέλων.
Ο βασιλιάς είναι ο ορισμός της συναισθηματικής ωριμότητας. Κάποιος που δύναται να διατηρεί τον απόλυτο έλεγχο των συναισθημάτων και της συμπεριφοράς του κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, ενώ ο υπότης είναι παρορμητικός, με ελαστικούς ή καθόλου ηθικούς φραγμούς, χαοτικός για τον ίδιο του τον εαυτό και τους άλλους. Συνδυαστικά οι τρεις αυτές κάρτες φαίνεται να εστιάζουν στην από μέρους σας διαχείριση της κατάστασης και να σας καλούν να παραμερίσετε τα καταιγιστικά και χαοτικά συναισθήματά σας και να επικεντρωθείτε στην καθαρότητα και την ενάργεια. Φαίνεται δηλαδή να σας προειδοποιούν να μην ενεργήσετε παρορμητικά, αλλά να πάρετε χρόνο για να αναλογιστείτε τόσο τις αιτίες που οδήγησαν στην τρέχουσα κατάσταση, όσο και τις εναλλακτικές πορείες αντιμετώπισης της. Θα λέγαμε δηλαδή ότι το κύριο θέμα του reading δεν είναι η προδοσία ή η απώλεια αυτή καθ' αυτή, αλλά η επιτακτική ανάγκη να αντιμετωπίσετε την κατάσταση με ηρεμία, αντικειμενικότητα και δικαιοσύνη. Αυτό εξάλλου σας ζητάει ευθέως με την παρουσία της η κάρτα φτερό, η οποία πιθανά παραπέμπει στο φτερό της αρχαίας Αιγυπτιακής θεότητας Μαάτ, της θεάς της συμπαντικής τάξης, της αρμονίας, της αλήθειας και της δικαιοσύνης, με το οποίο φτερό είτε ο Άνουβης είτε ο Όσιρις ζύγιζαν τις καρδιές των νεκρών στον κάτω κόσμο, Ντουάτ, ώστε να αποφασίσουν αν οι τελευταίοι έζησαν μια έντιμη ζωή και θα μπορούσαν να περάσουν τις πύλες των πεδίων των καλαμόνων, ή αν έζησαν μια ζωή κατά την οποία δεν άκουγαν τα κελεύσματα της καρδιάς τους, οπότε θα ήταν καταδικασμένοι να παραμείνουν εσαΐ τιμωρημένοι στο Ντουάτ. «Σκέψου καλά πριν κρίνεις» είναι θεωρώ η φράση κλειδί και συνάμα η κατακλείδα του reading, προτροπή που συνάδει με τη μεγαλοψυχία και γενεοδορία του βασιλιά των κυπέλων, ο οποίος κατανοεί σε βάθος την ανθρώπινη φύση και μπορεί να ζυγιάσει με συμπόνια τις δυο αλήθειες της Μαάτ, ανθρώπινης και συμπαντικής, και ως εκ τούτου δύναται να συγχωρεί τα λάθη των άλλων και να γαληνεύει έτσι την ψυχή του, δίχως όμως αυτό να σημαίνει ότι θα εξακολουθήσει να συμπορεύεται μαζί τους. Φίλες και φίλοι που επιλέξατε την τρίτη στίβα, καλό είναι να θυμάστε ότι οι τελικοί ερμηνευτές των μηνυμάτων του reading είστε εσείς οι ίδιοι. Άρα εμπιστευτείτε τη διαίσθησή σας και λάβετε υπόψη μόνο τα μηνύματα που σας είναι εύκολο να συνθέσετε με την τρέχουσα κατάσταση ή υπόθεση που σας απασχολεί. Μην ξεχνάτε ότι κάνοντας like στο βίντεο και αφήνοντας ένα σχόλιο, ενδυναμώνετε το κανάλι και ενθαρρύνετε τη δημιουργία νέου περιεχομένου σε αυτό. Εάν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο, μην παραλείψετε να εγγραφείτε στο κανάλι, είναι δωρεάν, και να επιλέξετε από το καμπανάκι να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις για τις νέες μεταφορτώσεις. Ευχαριστώ θερμά για το χρόνο που μοιραστήκατε μαζί μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο σας εύχομαι υγεία, αγάπη και φως.